Καλημέρα σύμπαν, σκηνοθέτη Λεβέντη. Τι χαρά τώρα να ταΐζεις σκιουράκια, περιστεράκια, πουλάκια, γλάρους, Τι χαρά σου δίνουν τα παιδιά. Φιλιά στο σύμπαν. Καρδουλίνια μου. Ένα χαιρετισμό. 25 Αυγούστου 2024, Μόντρεαλ. 70 το παιδί σήμερα, 70. Χρόνια μου πολλά και σε πολλούς που γιορτάζουν σήμερα. Μισελάς, ωραία αναμνήσεις, Αλλοτινές μου εποχές. 1970. Σενάρια. Εκεί σε αυτό το κτίριο, στο τρίτο όροφο έμενε η Αντριάννα. Εκεί απέναντι έμενα εγώ, σε μια οικογένεια. Σκηνικά, ώρα πως έχει γράψει το βιβλίο, όπως τα κοντέρ στα αυτοκίνητα, τα ταξί ειδικά, τα φορτηγά και τα λοιπά. Το πάρκο εδώ πέρα, τι ωραία. Αυτή είναι η Άπλα, γιατί ήρθα από το λιβάδι, από τα βουνά και μου άρεσε να βλέπω έτσι πρασινάδες, βουναλάκια, οροσειρές εκεί πάνω. Σκηνοθέτη Λεβέντη. 19 βαθμούς έχει αυτή τη στιγμή, θα πάει μέχρι 25. Συννεφιά, λίγο ήλιο. Εντάξει, όλα καλά, δόξα. Άρα σκηνοθέτη Λεβέντη. Πήγα, πήρα ένα καφεδάκι, τι ώρα είναι τώρα, 7 και 20. Πήρα ένα καφεδάκι από την πόρτα, είδα κάτι φιλαράκια. Θα περπατήσουμε, θα πάμε να πάρουμε μερικά ψώνια. Η Αντριάννα κοιμάται ακόμη, νυχτέρια. Τι να κάνουμε, θα μαγειρέψει λέει σήμερα, θα κάνει γιουβαρλάκι, εντάξει. Παστίτσιο ήταν να κάνει, μετά άλλαξε γνώμη ο σκηνοθέτης, το έφερε έτσι. Τελικά, εντάξει, όλα είναι σενάριο. Αναμνήσεις. Εντάξει. Ευχαριστώ τους πάντες που συνδράμαν και έφτασα μέχρι εδώ. Εκπαιδευτές, συκοφάντες, όλα μέσα στο σενάριο. Είναι το έργο τέτοιο. Να συγχωράμε, να αγαπάμε το σύμπαν και πάει λέγοντας. Και πρώτα απ' όλα τον εαυτό μας, το κυριότερο. Άντε, λίγο φιλοσοφία. Φιλιά σε όλους. Σύμπαν, σε αγαπάω. Σίγουρα μου έχουν γράψει και αρκετά φιλαράκια στο Facebook. Εντάξει, υπάρχει και αυτό. Να είναι καλά. Ο ιδρυτής ή όλοι αυτοί που οτιδήποτε μας προσφέρουν για καλυτέρευση της επικοινωνίας μας. Άντε οι λευγές λίγο ψυχρουρανά τους εκεί. Τι να κάνουμε. Άντε. Περπάτημα. Στον ήλιο να εστιάσουμε. Φιλιά στο σύμπαν. Σκηνοθέτη Λεβέντη.